Είμαι η Αφροδίτη και σας καλωσορίζω στο podcast του Puzzle Piece, όπου εξερευνούμε μαζί θέματα συναισθηματικής και σεξουαλικής εκπαίδευσης. Ας ξεκινήσουμε αυτό το ταξίδι αυτογνωσίας και ενδυνάμωσης παρέα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Να τα πούμε. Είμαι η Αφροδίτη, ξέρω ότι πλησιάζει το Πάσχα, εύχομαι να έχετε κάνει αρκετές προετοιμασίες. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι που δεν είναι και τόσο πασχαλινό, ειλικρινά με τρομάζει, αλλά επειδή μιλώντας με ανθρώπους στην σελίδα μου συνειδητοποιώ ότι κάποιοι γνωρίζουν και κάποιοι δεν γνωρίζουν, θα ήθελα να μιλήσω για ένα συγκεκριμένο, ας πούμε, influencer. Αν έχετε γιο, αν έχετε ανιψιό, αν δουλεύετε με εφήβους, πιθανότατα να έχετε ακούσει το όνομά του, είναι Andrew Tate. Αν δεν το έχετε ακούσει ακόμα, είναι καλό να το μάθετε ενημερωτικά. Γιατί αυτή τη στιγμή ο Andrew Tate είναι ένα, δυστυχώς, από τα πιο δημοφιλή ανδρικά πρότυπα για τα νεαρά αγόρια και πιστέψτε με, δεν υπάρχει τίποτα υγιές σε αυτό. Τώρα, γιατί μας αφορά ο Andrew Tate? Είναι ένας πρώην kickboxer που έγινε διάσημος μέσα από τα social media, διαδίδοντας εντός εισαγωγικών συμβουλές για το πώς να γίνεις, ξανά εντός εισαγωγικών, πραγματικός άντρας. Στα μάτια των νεαρών ευάλωτων αγοριών, πολλών από αυτών, είναι ένας πλούσιος, δυνατός, επιτυχημένος άντρας που έχει πολλές κατακτήσεις και τα social media φυσικά όλη μέρα δείχνουν τις Ferrari του, τα πολυτελή σπίτια, τον τρόπο που μιλάει με αυτοπεποίθηση. Όμως, ξέρετε τι δεν δείχνουν? Δεν δείχνουν φυσικά ότι έχει κατηγορηθεί για trafficking και κακοποίηση γυναικών. Αυτό το δείχνουν, αν θέλεις να το ψάξεις. Δεν πρόκειται ο Andrew Tate να βγει και να πει κάτι τέτοιο, ή θα πει ότι είναι θύμα, όπως έχει κάνει. Δεν θα δείξουν ότι διδάσκει στα αγόρια ότι οι γυναίκες είναι ιδιοκτησία τους. Δεν θα δείξουν ότι προωθεί την ιδέα πως αν ένας άντρας φωνάζει ή ασκεί βία, είναι απλώς αρενοπός. Και το χειρότερο απ' όλα είναι ότι τα παιδιά μας τον ακούνε. Δυστυχώς τα social media γεμίζουν τα νεαρά αγόρια που είναι πιο ευάλωτα με μίσος. Τα βίντεο του βρίσκονται παντού. TikTok, Instagram, YouTube, όποια πλατφόρμα και να ψάξετε θα τα βρείτε. Κάθε μέρα χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες και νομίζω πλέον εκατοντάδες χιλιάδες έφηβοι ακούνε φράσεις του όπως «Οι γυναίκες δεν πρέπει να έχουν δικαιώματα όπως οι άντρες», «Αν η κοπέλα σου δεν σε ακούει είναι πρόβλημα που πρέπει να λύσεις», «Οι άντρες πρέπει να είναι σκληροί και οι γυναίκες πρέπει να υπακούν». Τώρα, αν αυτά σας φαίνονται ακραία, θέλω να ρωτήσετε λίγο τον εαυτό σας. Ξέρετε ανά πάσα στιγμή τι βλέπει το παιδί σας στο κινητό του ή στο τάμπλετ του? Γιατί αν δεν το έχετε διαλέξει, είναι πολύ πιθανό να έχει ήδη πέσει πάνω σε αυτά τα βίντεο. Όπως γνωρίζουμε, οι αλγόριθμοι στις πλατφόρμες αυτές, ο μόνος σκοπός τους είναι να εθίσουν τα παιδιά. Θα τους δείξουν τα πάντα και φυσικά εννοούμε ακατάλληλο υλικό. Μπορεί το παιδί αρχικά να γελάει ή να λέει ότι είναι αστείο αυτό που είδε, ότι είναι απλά λόγια. Αλλά η αλήθεια είναι ότι όταν το ακούς ξανά και ξανά και ξανά, το απλά λόγια αποκρισταλώνεται και οι ιδέες αυτές μπαίνουν στο μυαλό τους. Τώρα, από το TikTok να περάσουμε λίγο στην πραγματική ζωή, γιατί το βλέπουμε ήδη στα σχολεία. Αγόρια που αρχίζουν να μιλάνε στις συμμαθήτριές τους με υποτιμητικό τρόπο. Αγόρια που πιστεύουν ότι αν δεν είσαι επιθετικός, δεν είσαι αλφα, δεν είσαι αρσενικό. Αγόρια που χλευάζουν τα κορίτσια και νιώθουν ότι είναι δικαίωμά τους και υποχρέωσή τους να τα μειώνουν, γιατί αυτό τους αξίζει. Τα βλέπουν ως αντικείμενα. Δεν είναι θεωρία αυτό, δεν είναι πραγματικά. Πηγαίνετε λίγο σε ένα σχολείο, σε ένα γυμνάσιο, λύκειο και ακούστε συζητήσεις ή ρωτήστε εκπαιδευτικούς που ακούνε. Είναι η πραγματικότητα. Και όσο δεν μιλάμε στα παιδιά μας, αφήνουμε αυτούς τους γκουρού να το κάνουν αντί εμάς. Τώρα, πώς μιλάμε σε ένα παιδί που θαυμάζει τον Andrew Tate? Είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε τέτοιες συζητήσεις, είτε τον έχουν ακούσει είτε όχι. Φανταστείτε ότι το παιδί έρχεται και μας λέει «Μαμά, ο Andrew Tate λέει ότι οι γυναίκες δεν πρέπει να δουλεύουν τόσο σκληρά όσο οι άντρες. Ή δεν μπορούν». Έχει δίκιο. Τώρα έχουμε δύο επιλογές. Μπορούμε να φωνάξουμε «Αυτός είναι άθλιος, μην τον ακούς», ή, το πιο σημαντικό και το πιο σωστό, να ανοίξουμε διάλογο. Γιατί νομίζεις ότι το λέει αυτό? Ας ενθαρρύνουμε την κριτική του σκέψη. Μπορεί ένας άντρας να αποφασίσει για όλα τα δισεκατομμύρια των γυναικών? Μήπως εμείς στο περίγυρό μας, στην οικογένειά μας, ξέρουμε πολλές γυναίκες που ίσως να δουλεύουν πιο σκληρά από κάποιους άντρες?
Η δεύτερη επιλογή, ο διάλογος δηλαδή, είναι αυτή που θα μας κάνει να μπορέσει να μας κάνει εμάς ανοιχτούς στην πιθανότητα του παιδιού μας να σκεφτεί. Αν το απαγορεύσουμε απλώς να τον ακούει ή αν του φωνάξουμε, θα συνεχίσει να τον ακούει. Απλά θα τον ακούει κρυφά. Παράδειγμα δεύτερο. Μπαμπά, οι φίλοι μου λένε ότι ο Άντριου Τέιτ έχει δίκιο όταν λέει ότι οι γυναίκες δεν είναι τόσο έξυπνες όσο οι άντρες. Είναι αλήθεια. Θα μπορεί ο μπαμπάς να πει τι βλακίες είναι αυτές, άντε σταμάτα τις χαζομάρες σου, ή πού τα ακούς αυτά, σε παρακαλώ να ακούς τίποτα σοβαρά πράγματα. Το οποίο και πάλι ουσιαστικά αποθαρρύνει το παιδί από το να κάνει μια άλλη ερώτηση. Αντί να πούμε αυτό, μπορούμε να απαντήσουμε ενδιαφέρον. Ξέρεις ότι υπάρχουν όμως γυναίκες που έχουν κερδίσει βραβεία Νόμπελ. Ξέρεις ότι υπάρχουν πολλοί επιστήμονες, γιατροί, προγραμματίστριες που αλλάζουν τον κόσμο κάθε μέρα. Άρα μήπως αυτά που λέει είναι υπερβολικά? Για ποιο λόγο τα λέει? Μήπως δεν είναι τόσο αληθινά? Έχει κάτι να κερδίσει από αυτό? Δεν χρειάζεται να έχουμε όλες τις απαντήσεις. Το πιο βασικό είναι ότι θέλουμε να κάνουμε τα παιδιά να αμφισβητήσουν και να σκεφτούν κριτικά αυτά τα πράγματα που ακούν από τον κάθε influencer. Είναι αλήθεια ότι τα αγόρια μας δυστυχώς δεν έχουν πολύ θετικά πρότυπα αυτή τη στιγμή στις πλατφόρμες και αξίζουν πολύ καλύτερα πρότυπα, γιατί ο Άντριου Τέιτ και οι όμοιοι του εκμεταλλεύονται το φόβο και την ανασφάλεια των αγοριών. Τα αγόρια σήμερα, πολλά από αυτά, νιώθουν χαμένα. Η κοινωνία τους στέλνει πάρα πολλά μηνύματα, τους βομβαρδίζει. Δεν πρέπει να κλαίνε, δεν πρέπει να είναι ευγενικά, πρέπει να είναι αλφα, πρέπει να είναι σκληρά, δεν πρέπει να είναι τρυφερά. Και μετά έρχονται οι μέντορες και τους λένε: αν γίνεις επιθετικός και δεν σέβεσαι τις γυναίκες, έτσι θα είσαι αλφα, έτσι θα είσαι επιτυχημένος, έτσι θα βγάλεις λεφτά, θα είσαι πλούσιος, θα σε θέλουν όλες οι γυναίκες, θα έχεις κατακτήσεις, θα κάνεις τη ζωή που θέλεις. Αυτό τους λένε αυτή τη στιγμή οι Άντριου Τέιτ και οι παρόμοιοι του. Αλλά η δύναμη δεν είναι εκεί. Η δύναμη είναι στο να σέβεσαι, να σκέφτεσαι, να είσαι καλός άνθρωπος. Και ξέρετε ποιος μπορεί να το διδάξει αυτό στα παιδιά μας? Όχι ο Άντριου Τέιτ, όχι το TikTok, όχι οι διάφοροι που είναι εκεί απλά για να μαζέψουν followers. Είμαστε εμείς. Εμείς θα τους τα διδάξουμε αυτά, οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί. Και είναι πολύ βασικό προτού μιλήσουμε να ακούσουμε. Να τους ακούσουμε πριν τους χάσουμε. Αν το παιδί μας αρχίσει να θαυμάζει ανθρώπους όπως ο Άντριου Τέιτ, μην πανικοβληθείτε, το τονίζω, μιλήστε του. Πιο βασικό, ακούστε το παιδί, κάντε ερωτήσεις και μετά αρχίστε να του δείχνετε πιο θετικά ανδρικά πρότυπα. Αν δεν το κάνουμε εμείς, όπως έχουμε δει, θα το κάνουν πολλοί άλλοι. Φυσικά όχι επειδή ενδιαφέρονται για τα παιδιά μας, αλλά επειδή θέλουν να τα εκμεταλλευτούν. Αυτό ήταν το σημερινό μας επεισόδιο. Αν σας άγγιξε ή αν σας προβλημάτισε, μοιραστείτε το, μιλήστε γι' αυτό και φυσικά αν έχετε απορίες ή θέλετε να μοιραστείτε κάποιες σκέψεις μαζί μου, γράψτε μου.